Έρχομαι να αναφερθώ στο ιστορικό κομμάτι, γιατί το πρώτο μέρος ήταν στο συστηματικό πλαίσιο, στην διακρύβωση λοιπόν από συστηματική άποψη των προϋποθέσεων. Το ιστορικό κομμάτι φιλοδοξώ να κάνουμε μια ιστορική αναδρομή στα εγχειρίδια τα οποία σημάδεψε την Ορθόδοξη Θεολογία από το 1903 και μετά. Το πρώτο εγχειρίδιο το οποίο εξεδόθη ήταν από τον Ζήκου Ρώση το 1903 με τίτλο «Δογματικά και συμβολικά μνημεία» ή αλλιώς «Η δογματική της Ορθόδοξης Καθολικής Εκκλησίας». Ένα σχόλιο εδώ. Όταν ακούμε την λέξη Ορθόδοξη Καθολική, έχετε την αίσθηση ότι υπάρχει κάποια διαφοροποίηση, αμφισημία, όχι, αντινομία? όχι. Να σας ακούσω, που θα ήθελε να το τεκμηριώσει, παρακαλώ. Βασικά αυτή είναι η κανονική ονομασία, όπως θα έπρεπε να λέγεται. Πολύ σωστά. Το λέω αυτό γιατί ξέρετε, σε μια εγκύκλιο που μας είχε σταλεί ως τμήμα θεολογίας από τον Πάπα Ιωάννη Παύλο τον δεύτερο, η Ορθόδοξη Εκκλησία είχε ονομαστεί ως αδελφή Εκκλησία. Ως αδελφή Εκκλησία και ως Καθολική Εκκλησία ήταν μόνο η του λεγόμενου Πάπα. Το λέω λοιπόν αυτό για να δείξω ότι φυσικά και κατά φύση η ολοκληρία της αλήθειας είναι καθολική. Άρα λοιπόν η Ορθόδοξη οφείλει και πρέπει εν της πράγματος να είναι καθολική. Συγγραφέας με Ρώσης. Ζήκου Ρώση, έτσι λέγεται, ο οποίος δημοσίευσε το βιβλίο αυτό για πρώτη φορά, εκθέτοντας σε αδρές γραμμές τους άξονες που σας είπα πριν για την δογματική θεολογία, με άξονα τον πρώτο πυρήνα που λέγεται θεολογία, δηλαδή τριαδολογία από τη μια μεριά, και τον άλλον οικονομία, δηλαδή κοσμολογία και σωτηριολογία. 1903. Περνάμε μετά στο εγχειρίδιο το οποίο σημαδεύει, θα έλεγα πολύ δυναμικά, το χώρο της Ορθόδοξης Θεολογίας. Εκδίδεται η δογματική του Ανδρούτσου από το τμήμα Αθηνών. Ένα βιβλίο το οποίο κατά την γνώμη την δική μας ως τμήμα θεολογίας είναι ένα καλό βιβλίο, δεν έχει λάθη με την έννοια του δόγματος, είναι όμως κατάστικτο, θα έλεγα, και χρησιμοποιώ συγκεκριμένα τη λέξη αυτή για να δείξω ότι είναι πραγματικά διάστικτο το βιβλίο αυτό από σχολαστικές και σχολαστικές τάσεις και επιρροές. Και όταν γίνεται λόγος για σχολαστική και σχολαστική τάση, είναι ακριβώς αυτή η έλλειψη της διτής μεθοδολογίας την οποία σας ανέπτυξα κατά το πλαίσιο της προηγούμενης ώρας. Ναι. Συνεχίζουμε λοιπόν, ένα χρόνο μετά εκδίδεται το βιβλίο για το οποίο λιγάκι σας μίλησα πριν, για τα μνημεία, τα δογματικά και συμβολικά μνημεία του καθηγητή Καρμύρη. Ένα βιβλίο το οποίο σταθμός, ορόσημο, προσωπικά το θεωρώ ένα από τα πολύ δυνατά βιβλία, ξέρετε, που μπορείτε να δείτε αν θέλετε και την πρώτη στροφή, το λεγόμενο Back to the Fathers, που γίνεται για πρώτη φορά το 1957. Το Back to the Fathers ήταν η στροφή προς τους πατέρες της Εκκλησίας, υπό την έννοια ότι είναι καιρός η Ορθόδοξη δογματική θεολογία να κινηθεί πατερικά. Να δει δηλαδή. Ορίστε. Ναι, Ιωάννης Καρμύρης, καθηγητής του τμήμα του Καποδιστριακού Πανεπιστημίου, σταθμός, ένας από τους μεγάλους δογματολόγους. Επίσης, θα ήθελα να σας συστήσω, αν θέλετε να ασχοληθείτε με τον καθηγητή Καρμύρη, μπορείτε να δείτε επίσης το έργο του, το οποίο εξεδόθη στο Γκράτς της Αυστρίας το 1968 με γερμανική μετάφραση. Θυμάμαι καλά, είναι Abriss der dogmatischen Lehre der orthodoxen Theologie. Το βιβλίο το οποίο εκδίδεται με γερμανική μετάφραση για τους ασχολούντες με τα γερμανικά, ένα σταθμός, μπορούν να ασχοληθούν πολύ ωραία με τη θεολογία αυτή. Λίγο πιο πριν λησμόνησα να πω ότι το πρώτο έργο, όχι από τον ελληνικό χώρο, αλλά από τον αδερφό χώρο της Ρωσίας, είναι ένα βιβλίο το οποίο εκδίδεται ακόμα πιο πριν. Το 1868 μας σώζεται σε μια γαλλική βερσιόν La Théologie Dogmatique Orthodoxe, που είναι του Επισκόπου Μακαρίου την εποχή εκεί. Ένα βιβλίο το οποίο και αυτό είναι στον άξονα αυτής της τριμερούς πορείας για την οποία σας μίλησα πριν, θεολογία, κοσμολογία, σωτηριολογία. Όλο αυτό λοιπόν το πλαίσιο είναι μέχρι το 57, μέχρι τον καθηγητή Καρμύρη. Από εκεί και μετά μπορούμε να πούμε ότι η θεολογία, περισσότερο η δική μας, το δικό μας τμήμα, αρχίζει και γίνεται πατερική. Με τον ήμνηστο καθηγητή Χρήστου, Παναγιώτη Χρήστου, ξεκινάει η πολύ δυναμική στροφή στους πατέρες της Εκκλησίας, το Back to the Fathers, και αρχίζουν και υπομνηματίζονται διάφορα κείμενα, κυρίως του Αγίου Γρηγορίου του Παλάμα.
Σήμερα, ως τμήμα θεολογίας, είμαστε πολύ χαρούμενοι, χαίρομαι, διότι το μεγαλύτερο τμήμα της ανέκδοτης φιλολογίας και γραμματολογίας του Αγίου Γρηγορίου του Παλαμά έχει εκδοθεί. Στην προσπάθεια αυτή, φυσικά, επικουρήθηκε το έργο από τους καθηγητές Ματσούκα, από τον τεράστιο καθηγητή Ματσούκα, ο οποίος ήταν επόπτης της όλης διαδικασίας αυτής, από τον καθηγητή Φανουργάκη, από τη Μαθηματικής και Κοινωνικής Θεολογίας, από μια σειρά καθηγητών και των δύο τμήματων της Θεολογικής Σχολής του Πανεπιστημίου μας, με αποτέλεσμα αυτή τη στιγμή ο όλος πυρήνας, ο άξονας και η στροφή του τμήματός μας να είναι ακρεφνώς πατερική. Γιατί το λέω αυτό? Γιατί δεν μπορούμε να κάνουμε δογματική και συμβολική θεολογία εάν δεν κάνουμε αποκλειστική χρήση των Ορθοδόξων πατέρων. Δεν γίνεται αυτό το πράγμα. Αλλιώς κινδυνεύουμε τον κίνδυνο τον οποίο έχει σήμερα η δυτική θεολογία, που δυστυχώς υπάρχουν μεμονωμένες τάσεις της sola scriptura και της sola gratia. Αυτό όμως είναι ένα πράγμα το οποίο εμείς δεν δεχόμαστε σε καμία περίπτωση sola scriptura και sola gratia. Η σκριπτούρα, η γραφή, είναι αυτή η οποία μπαίνει πάντοτε υπό την νοηματοδότηση των πατέρων της Εκκλησίας. Δηλαδή, Αγία Γραφή, Παλαιά και Καινή Διαθήκη, είναι, θα λέγαμε, οι μήτρες, οι πυρήνες, είναι, θα λέγαμε, οι πηγές βάσει των οποίων νοηματοδοτείται και ξαναγράφεται το Ορθόδοξο δόγμα. Το δόγμα, σύμφωνα με την Ορθόδοξη πίστη και θεολογία, δεν είναι σε καμία περίπτωση νοησιαρχικό. Δεν είναι δηλαδή ένα αποκοίημα νοών, έστω και αγχεινών νοών, για να το πω έτσι. Δεν είναι τίποτα άλλο το δόγμα παρά η εμπειρία της Εκκλησίας. Η ιστορία λοιπόν του Ισραήλ είναι αυτή που ξεκινάει να γράφεται η ιστορία, όπως πολύ σωστά μας έλεγε και μας εξηγούσε ο ήμνηστος δάσκαλος Ματσούκας, τον οποίο εγώ προσωπικά ευτύχησα να τον γνωρίσω και να τον έχω και καθηγητή, δυστυχώς εσείς όχι, αλλά μέσα από τα βιβλία του Λαλή ο Ματσούκας και μάλιστα πλούσιο παρόχος. Μας έλεγε πάντοτε ότι την ιστορία δεν την έχουν γράψει ποτέ κόκκινος κουφίτσες. Η ιστορία γράφεται στο αίμα των ανθρώπων. Η ιστορία, έλεγε ο ήμνηστος δάσκαλός μας, ότι κινείται δια πλεονεξίαν και φιλοδοξίαν κατά του κηδίδι, εν μέσω οδύνων και οδυνών. Προσέξτε λίγο τη διαφοροποίηση των όρων και τα εξαιρετικά ελληνικά του καθηγητή Ματσούκα. Εν μέσω οδύνων, πόνων και οδυνών. Το οδυνών είναι ωμέγα και γιώτα. Αυτή η πόνη, τους οποίους κυοφορεί η αλλαγή. Σαν την αρτήτοκο γυναίκα. Σαν την γυναίκα η οποία μόλις γέννησε. Η πόνη της οποίας έφεραν την αλλαγή. Έτσι λοιπόν είναι και η ιστορία της Θείας Οικονομίας. Ο Ισραήλ κινείται προοδευτικά στη σχέση με τον Θεό. Με τον ίδιο τρόπο μετά ο δεύτερος Ισραήλ, ο νέος Ισραήλ, το εκκλησιαστικό σώμα, είναι αυτό το οποίο γράφει πάλι την ιστορία, στη σχέση και στον άξονα προς τον Θεό. Και αν θέλετε, πότε συμμορφούμενοι προς το θέλημα του Θεού και πότε όχι. Γιατί ακριβώς, κατά τον Άγιο Μάξιμο τον Ομολογητή, η ανθρωπίνη φύση έχει πρικιστεί με το ουσιοδέστατο προσόν της, το οποίο είναι ποιο? Αν θέλουμε κάτι από το λεγόμενο ανθρωπολογικό κατ' εικόνα να εξάρουμε, ποιο θα λέγατε ότι είναι αυτό? Το δημιουργικό, εντάξει. Το αυτεξούσιο και το αυτεξούσιο. Το αυτεξούσιο και την ελευθερία κυρίως. Η ελευθερία, λέει κάπου ο Άγιος Μάξιμος Ομολογητής, αν έλεγα το αυτεξούσιο και ούκε στην άνθρωπος. Και ούκε στην άνθρωπος. Δηλαδή η αλήθεια του ανθρώπου εδράζεται, θεμελιούται, ερίδεται, αν θέλετε, επάνω στο γεγονός ότι είναι ελεύθερος. Και ο κύριος Αλεξανδρίας, σήμερα πολύ όμορφα και δημιουργικά με κινητοποιήσετε σε αυτό, λέει κάτι για την ελευθερία της ανθρώπινης φύσης πάρα πολύ όμορφα. Λέει, ο Θεός μπορεί να κάνει μια πόρνη να μην είναι πόρνη? Το ρωτάει αυτό Άγιος, δίχως να σκανδαλίζεται, ξέρετε. Και λέει το περίτρανο όχι, αφού την έχει πλάσει ελεύθερη. Δεν μπορεί. Δεν μπορεί. Και ο Σταμούλης, ο δάσκαλός μου, πάντοτε πολύ σωστά μας έλεγε ότι αυτά είναι τα όρια της παντοαδυναμίας του Θεού. Προσέξτε τον όρο. Της παντοαδυναμίας του Θεού. Ότι δεν μπορεί να τα κάνει όλα. Δεν μπορεί. Ξέρετε γιατί? Διότι η δύναμη του προσκρούει στο δικό μας αυτεξούσιο. Η αυτεξουσιότητα του ανθρώπου μπορεί να γίνει το τείχος, το πρόσχομα, το ανάχωμα, το τέλος της αγάπης του Θεού προς τον άνθρωπο. Γιατί πραγματικά και να σε αγαπά ο Θεός, αν δεν θελήσεις να σωθείς, δεν γίνεται. Δεν γίνεται. Το λέω αυτό και σε συνέδρια και με κληρικούς που έχω καλές σχέσεις και βρίσκομαι και βλέπεις στρεβλώσεις. Βλέπεις στρεβλώσεις που δεν μπορούν. Γιατί ο Θεός, δεν φταίει πάντοτε ο Θεός. Ο άνθρωπος φταίει.
Άγιος Μάξιμος λέει ότι το μυστήριο της σωτηρίας είναι μυστήριο βουλωμένων όντων. Όντων βουλωμένων, θελητικών. Κύριλλος Αλεξανδρίας. Εθελοτρέπτος σώζεται ο άνθρωπος. Αυτοκελεύστο ροπή και εθελουργό ροπή σώζεται ο άνθρωπος. Είναι τυχαίο αυτό το πράγμα. Κάποιοι ψάχνουμε να βρούμε την ελευθερία μας ακόμη και δεν μπορούμε να τη βρούμε. Η ελευθερία είναι ακριβώς αυτή. Και στο σημείο αυτό, ναι, μετά από τα χρόνια αυτά που φτάσαμε στο 1970 περίπου, η εμφάνιση του καθηγητή Ματσούκα είναι αυτή η οποία σηματοδοτεί πέρα για πέρα τον ελληνικό, Βαλκάνιο, Ορθόδοξο και διεθνή χώρο. Ο Ματσούκας, ξέρετε, σήμερα μεταφράζεται πάντα. Αυτό λοιπόν δείχνει το εύρος του έργου. Ο Ματσούκας γνωρίζει σήμερα μεταφράσεις στα γαλλικά, στα αγγλικά, πέρα από ότι στην βαλκανική, γενικότερα στον Ορθόδοξο χώρο, είναι παντού ανάγνωσμα. Θα μπορούσαμε να πούμε Ευαγγέλιο, πράγμα που δείχνει ότι είναι ο μόνος καθηγητής ο οποίος στήρισε τις ορθόδοξες προϋποθέσεις του ασφαλώς θεολογήν κατά τον Άγιο Γρηγόριο τον Παλαμά. Διότι για να θεολογήσει κανείς ασφαλώς θα πρέπει να έχει κάποιους άξονες που για να ανακεφαλαιώσω μία ακόμη φορά στο βιβλίο του Ματσούκα συναντά κανείς την διμερή πορεία των πατέρων, θεολογία, οικονομία. Οι δύο άξονες αυτοί. Ιστορικοφιλολογική προσέγγιση, κριτική προσέγγιση και επίσης τρίτον, καταλεπτής γνώση των δυτικών προϋποθέσεων. Γνωρίζει ο δάσκαλος πέρα για πέρα την ιστορία και την φιλολογία της Δύσης, τις δυτικές αν θέλετε, τις διαφορές μεταξύ Δύσης και Ανατολής και γράφει ένα συγκεκριμένο βιβλίο το οποίο γίνεται σταθμός. Ονοματίζει για πρώτη φορά, είναι ο πρώτος που το κάνει αυτό διεθνώς. Δεν υπάρχει στην βιβλιογραφία, πιστέψτε με. Τουλάχιστον σε αυτήν που έχω μελετήσει εγώ, που είναι αρκετά συστηματική. Δεν υπάρχει η ονοματοδοσία του Θεού ως πράγμα. Ο Νίκος ο Ματσούκας όμως τολμά και λέει ότι ο Θεός πράγμα είστε. Και δεν το λέει φυσικά μόνος του. Το παίρνει από τους πατέρες της Εκκλησίας. Τι σημαίνει πράγμα? Σκεφτείτε και αυτό που σας τόνισα πριν, με την εμπειριοκρατία των Ορθοδόξων πατέρων. Οι πατέρες, ξέρετε, είναι εμπειριοκράτες. Δεν είναι νοησιαρχικοί. Η μείζον διαφορά μεταξύ της Ορθοδοξίας και της δυτικής παραδόσεως είναι ότι η Ανατολική είναι εμπειριοκρατική, ενώ η Δυτική είναι νοησιαρχική. Ο Ματσούκας λοιπόν θα πει: ο Θεός είναι πράγμα, υπό την έννοια της πύρας, πυρό με το ρήμα, πύρα, πράγμα. Μέσα από αυτήν την φιλολογική ανάλυση φτάνει κανείς στο συμπέρασμα να πει: ναι, ο Θεός είναι πράγμα, διότι μπορώ να μετάσχω σε αυτό. Μπορώ και μετέχω. Μετέχω κοινώς, μετέχω του Θεού. Αυτή ακριβώς η μετοχή του Θείου όντως είναι που απεργάζεται τον λόγο. Εδώ ακριβώς έχετε, αν θέλετε, κατά αντίστροφο τρόπο προς τη δυτική παράδοση, ότι το δόγμα φωτίζει τον λόγο. Εις τρόπον ώστε ο λόγος να σαφηνίσει το δόγμα, να αποσαφηνίσει το δόγμα, να το διασαφήσει. Η πορεία όμως είναι εξάπατος διαφορετική. Και η πορεία έχει να κάνει... Ξαναπείτε, το δόγμα φωτίζει τον λόγο. Το δόγμα, ναι, φωτίζει τον λόγο. Ώστε... Είναι φράση, αν θυμάμαι καλά, ad hoc τη λαμβάνω τη φράση ad hoc μέσα από το βιβλίο του καθηγητή Ματσούκα. Ώστε ο λόγος. Λέει, αν θυμάμαι καλά τη φράση του, ότι το δόγμα φωτίζει τον λόγο. Εις τρόπον ώστε ο λόγος να μπορεί να διασαφίσει το δόγμα. Εις τρόπον ώστε ο λόγος να μπορέσει να αποσαφηνίσει το δόγμα. Αυτό είναι που γίνεται. Διότι ο λόγος από μόνος του δεν μπορεί να έχει τη δυνατότητα να ερμηνεύσει τον Θεό. Δεν μπορεί να την έχει. Ξέρετε, εκείνη την ώρα κατά την οποία ο νους του Θεόπτη, μας λένε τα κείμενα των πατέρων της Εκκλησίας, αρπάζεται προς τον Θεό, έχουμε την αλογία του όντως. Καταλαβαίνει κανείς όμως με ποια έννοια το λέει αυτό και πάλι ο Άγιος Μάξιμος ο Μονογητής. Λέει ότι κατεχόμενος ο νους του παθόντος και μαθόντος τα θεία του Θεόπτου, εκείνη την ώρα εισέρχεται εις κατάσταση βραχυλογίας από τη μια μεριά και γιατί όχι παντελούς αλογίας. Δηλαδή εκείνη την ώρα δεν μπορεί να νοήσει και να κατανοήσει τίποτα. Γιατί το Άγιο Πνεύμα έρχεται και σκηνώνει στο μυαλό του ανθρώπου. Αρπάζει τον νου του ανθρώπου και τον διδάσκει αδιδάκτως. Διδάσκει δηλαδή το Άγιο Πνεύμα το νου του ανθρώπου που τον αρπάζει κυριολεκτικά και αρχίζει και τον διδάσκει άρρητα ρήματα. Λέει κάπου ο Άγιος Γρηγόριος ο Παλαμάς, υπάρχει λέει τέλος προσευχής. Τι λέτε? Υπάρχει τέλος?
Και όμως λέει υπάρχει. Τέλος προσευχής, αρπαγή προς Κύριο. Αρπαγή προς Κύριο. Φυσικά και υπάρχει. Υπάρχει στιγμή κατά την οποία η προσευχή τελειώνει. Ποια είναι αυτή? Όταν αρπάζεται ο νους του ανθρώπου από τον τριαδικό Θεό. Αυτό ακριβώς λέγεται τέλος προσευχής. Εκείνη την ώρα δεν προσεύχεται, διότι ακριβώς ενούται με τον Θεό. Υπάρχει ένωση με τον Θεό. Η προσευχή είναι μέσο. Η άσκηση είναι μέσο. Η νηστεία είναι μέσο. Όλα αυτά είναι τέρμινους τέχνικους προκειμένου να ενωθεί κανείς με τον Θεό. Από τη στιγμή κατά την οποία επέρχεται ο στόχος προς τι το μέσο. Ναι, κύριε, αυτό όμως στην αγιοσύνη δηλαδή συμβαίνει. Βεβαίως. Στην αγιοσύνη και όχι μόνο υπό την έννοια αυτή, τη στατική. Ξέρετε, Άγιοι γίνεστε. Άγιοι γίνεστε. Το πρόταγμα αυτό το ευαγγελικό αναφέρεται σε όλους. Αναφέρεται σε εμάς τους ίδιους ότι οφείλουμε να γίνουμε Άγιοι. Δεν είναι κάποια στιγμή η αγιότητα μία μεμονωμένη στιγμή. Είναι μια πορεία, αιμάτινη, διαρκής. Δεν σημαίνει ότι κάποιος, ξέρετε, έχει δει μια φορά τον Θεό και αυτό ήταν τελείωσε. Όχι. Ο Θεός είναι κάτι το οποίο πρέπει να τον κυνηγά κανείς, και πάλι με μαξίμιους όρους, μανικός. Όπως ο εραστής τολμά και λέει με τέτοιες λέξεις την δική του ερωμένη. Δεν φίδονται, ξέρετε, τον λόγο τους οι πατέρες. Τολμούν και χρησιμοποιούν λέξεις μη φιδόμενοι των λόγων αυτών. Μη φιδόμενοι των λόγων αυτών. Στιγμή κατά την οποία σήμερα επεκκλησία, εν εκκλησίες φοβούμεθα να αναφέρουμε τον λόγο έρωτας. Ενώ οι πατέρες θεωρούν πως είναι εκ των όνου κάτω ο έρωτας αυτός. Υπάρχει κείμενο του Αγίου Διονυσίου του Αρεοπαγίτη που είπατε, που ήταν αποδιδόμενο του Αρεοπαγίτη. Αυτό είναι ένα θέμα το οποίο είναι γραμματολογικής φύσης, είναι για τους επιστήμονες, είναι για μας πιο ηθικό επίπεδο. Λέει κάπου ότι έστι δε και εκστατικός ο θείος έρος. Ουκ αιών είναι τους εραστάς, αλλά τον ερωμένο. Αντιλαμβάνεσαι το νόημα. Ένα νόημα το οποίο είναι πραγματικά εξαιρετικό. Εκ πάγλου καλονής. Έστι δε και εκστατικός ο έρος. Είναι δηλαδή ο έρωτας εκστατικός που κάνει το υποκείμενο να ίσταται έξω. Εξίσταμε σημαίνει ότι βγαίνω από την ύπαρξή μου για να αφιερωθώ στον άλλον. Στον οποίο αφιερώνομαι με τόσο δυναμικό τρόπο που δεν θέλω να φύγω από αυτό. Και όταν αυτά είναι λόγια Αγίων ανθρώπων, η Εκκλησία σήμερα τα βλέπει λίγο με προβάλλουμε την αγάπη, η οποία προφανώς είναι σημαντική, προφανέστατα. Ο έρος όμως είναι σημαντικότερος. Οι πατέρες της Εκκλησίας περισσότερο για έρωτα μιλάνε. Μιλάνε για αυτήν την ερωτική διάσταση που είχε ο Θεός όταν δημιουργούσε τον άνθρωπο. Αυτόν τον παράφορο έρωτα με τον οποίο κυριεύτηκε ο Θεός για να δημιουργήσει κάτι το οποίο δεν έχει καμία σχέση με την ύπαρξή του. Καμία σχέση. Παντελώς αλλοτριούσιος αυτής. Η δημιουργία είναι κάτι το οποίο θα μπορούσαμε να πούμε πως είναι το alter ego του Θεού. Το άλλο του Θεού. Η αγάπη του Θεού προς τον άνθρωπο. Αυτό είναι το μείζον θαύμα. Κάποια στιγμή είχα κληθεί σε ένα συνέδριο για να μιλήσω για την έννοια των θαυμάτων. Το θαύμα εξ επόψεως ορθοδόξου θεολογίας. Η εισήγησή μου ήταν μόλις μία μισή σελίδα. Μικρή, αλλά είχα να πω άλλα. Περίμενε ο κόσμος που είχε έρθει, όχι μόνο φυσικά για μένα και για άλλους συναδέλφους, να μιλήσουμε για το θαύμα, το ότι θα λέγαμε περιπτωτικά και περιπτωσιολογικά θαύματα. Αυτά δεν έχουν σχέση με πραγματική θεολογία. Το θαύμα δεν μπορεί να αναζητηθεί κατά τέτοιο τρόπο. Διότι ο πυρήνας του θαύματος είναι η δημιουργία του κόσμου. Αυτό είναι το μέγα θαύμα στην Εκκλησία. Το γεγονός ότι μας έπλασε ο Θεός είναι θαύμα. Ψάχνουμε κι άλλο. Θα ψάχνουμε κι άλλο θαύμα τη στιγμή κατά την οποία υφιστάμεθα. Και το άλλο θαύμα ποιο είναι? Δεύτερο θαύμα, ο Χριστός. Θαύμα θαυμάτων. Τέλος όντων, Μάξιμος Ομολογητής. Τι λέει ο Άγιος Μάξιμος Ομολογητής? Λέει ότι και να μην είχε πέσει ποτέ ο Αδάμ και να μην υπήρξε καμία πτώση ιστορικά. Ποτέ. Κάντε μια υπόθεση κατεπίνιαν πριν για να συνεχίσουμε με τα φιλολογικά. Κάντε μια κατεπίνιαν θεώρηση στο νου σας ότι ο Αδάμ δεν είχε εκπέσει από το αξίωμά του. Ο λόγος θα ενσαρκωνόταν. Τι λέτε? Συμφωνώς με την κρατούσα πατερική άποψη, θα λέγαμε πως όχι. Διότι η αιτία της ενσαρκώσεως ήταν η πτώση του Αδάμ. Έτσι δεν είναι? Έχουμε δύο όμως πατέρες οι οποίοι διαφοροποιούνται. Πρώτος, Γρηγόριος Νήσης. Δεύτερος, Μάξιμος Ομολογητής. Και οι δύο κατατείνουν, συμφωνούν και λένε ότι και να μην υπήρξε καμία πτώση ιστορικά, θα ενσαρκωνόταν ο λόγος, διότι αυτός γάρ εστί το τέλος των όντων. Τέλος υπό την έννοια του σκοπού. Διότι αυτός είναι ο σκοπός των όντων.
θα εμφανιζόταν, θα ενσαρκωνόταν για να αντικρίσει το ποίημα των ποιητή του. Ακριβώς αυτός ο λόγος είναι της ενσάρκωσης, η πλήρης φανέρωση του Θεού, η οντολογική παρουσία του Θεού. Ο Θεός ενσαρκεί, για να ειδωθεί εκ του σύνεγγης, θα μπορούσαμε να πούμε ένα άλλο τρόπο. Αυτή η εκ του σύνεγγης θεωρία του Θεού απεργάστηκε με την ενσάρκωση του Λόγου. Θα πείτε, δεν είναι η κρατούσα θέση της Ορθοδόξου Πατερικής Παραδόσεως, προφανώς. Αυτό λέγεται θεολογούμε. Είναι μια, αν θέλετε, συζήτηση στο επίπεδο των νομοκανόνων. Για να το θέσουμε με νομικούς όρους, δεν ξέρω κάποια ασχολείστε με την νομική, είναι αν θέλετε η αντίθεση μεταξύ νομολογίας και νόμου. Είναι μια συζήτηση θεωρητική των πατέρων για το τι θα μπορούσε να έχει γίνει. Βεβαίως δεν την δεχόμεθα ως κρατούσα άποψη, διότι πάντοτε η Εκκλησία δέχεται το λεγόμενο consensus patrum, συμφωνία των Ορθοδόξων πατέρων, και στη βάση αυτή θεωρεί κάτι ως δόγμα. Το άλλο το αφήνει ως μία συζήτηση. Η συζήτηση όμως αυτή, ξέρετε, μερικές φορές η εξαίρεση είναι πάρα πολύ δυναμική. Για να δείξει την αγάπη. Αυτά τα πάγανε το Γρηγόριο Νήσης. Δεν είναι διάσημος όπως οι άλλοι σήμερα. Δεν έχετε άδικο, θα συμφωνήσω με αυτό. Αλλά εκεί όμως που φαίνεται η μεγάλη αξία του Γρηγορίου Νήσης, ο οποίος, πιστέψαμε, ήταν οξυδερκέστερος των Καπαδοκών, ήταν οξυδερκέστατος πραγματικά, και η αξία του φαίνεται από την επανανοηματοδότηση που κάνει ο Μάξιμος. Ο Μάξιμος, όταν αναφέρεται στην περίφημη θεολογία της αποκατάστασης των πάντων, συγγνώμη, ξέχασα να πω πριν, λησμόνισα να πω ότι αυτή η θεολογία του Αγίου Μαξίμου τον Ομολογητή, που ομιλεί για τον Χριστό ως τέλος της δημιουργίας του κόσμου, δηλαδή το ότι θα γινόταν άνθρωπος ανεξαρτήτως της πτώσης, λέγεται θεολογία της αποκατάστασης των πάντων. Δηλαδή, λέει ο Άγιος Μάξιμος Ομολογητής, ότι στα έσχατα θα σωθούν όλοι. Οριγέννης είναι αυτό. Πρωτογενώς, ναι. Θα συμφωνήσω μαζί σας. Γι' αυτό έχει Οριγέννης. Απορρίφθηκε, προσέξτε όμως, υπάρχει μια, έτσι, θα έλεγα μια μικρή διόρθωση. Δεν έχουμε απόρριψη του Οριγένους ως πρόσωπο, έχουμε των οριγενιστικών απόψεων. Θέλει προσοχή αυτό σε ένα πιο ειδικό επιστημολογικό επίπεδο. Αλλά αυτό το οποίο ο Άγιος Μάξιμος λέει, το ότι θα υπάρξει εποχή κατά τα έσχατα, κατά την Ανάσταση, όπου θα σωθούν όλοι. Τι έχετε να πείτε γι' αυτό, το βλέπετε ως αδικία? Το απέριψαν σήμερα αυτό. Ναι, όχι, μια συζήτηση που προσπαθώ να ανοίξω αναφορικά με αυτήν την θεολογία ενός των μιζώνων πατέρων της Εκκλησίας, Μάξιμος Ομολογητής. Σε συνέδριο πάλι οι εκκλησιαστικοί άνδρες ανθίστανται πολύ και λένε ότι όχι, είναι αδικία γιατί εμείς κάνουμε περισσότερη νηστεία, γιατί εγώ έτσι, εγώ αλλιώς. Ο καθένας φάζει, ας πούμε, το πρόταγμά του. Λες και η σωτηρία είναι κάτι το οποίο πρέπει να γίνεται προσωπικά. Πάντως με αυτά που έχω μάθει μέχρι τώρα στη θεολογία, ξέρω ότι η σωτηρία είναι η υπόθεση της κοινότητας, όχι η υπόθεση του προσώπου. Δηλαδή δεν πρέπει να νοιάζομαι εγώ να σωθώ και να χαθούν οι άλλοι. Θέλω να είμαι λογικός. Δεν είναι να χαίρομαι εγώ που σώθηκα και να χαθείτε εσείς όλοι. Αυτό δεν είναι σωτηριολογική. Βεβαίως, ούτε καν ανθρωπίνος ορθό είναι. Πολλό δε μάλλον θεολογικός ορθό. Ο πατέρας Παΐσιος, ξέρετε, λέει το άλλο. Του λένε κάποια στιγμή τι θα γίνει, λέει, όταν βρεθούμε στον παράδεισο. Κλείσει ο παράδεισος από Αγίους και εσείς μένετε απ' έξω. Δόξα τω Θεώ που γέννησε. Δόξα τω Θεώ που γέννησε και είναι τόσοι μέσα και εγώ είμαι έξω. Αυτό είναι το φρόνημα των πατέρων. Το να υπάρχω για τους άλλους. Το να σωθώ εγώ προς χάριν των άλλων. Το να ματώσω εγώ για να πεθάνουν οι άλλοι. Ο Χριστός αυτά μας είπε. Όχι αυτή η ατομική σωτηριολογία που είναι και πάλι, αν θέλετε, επηρεασμός, επίρρεια από μια προτεσταντική ή αλλιώς προτεσταντίζουσα άποψη του απολύτου προορισμού, die absolute Freiheit που λένε οι Γερμανοί. Δεν είναι έτσι η θεολογία μας. Η θεολογία μας είναι η υπόθεση της κοινότητας, της ελευθερίας και της σχέσης κοινότητας. Αυτή είναι. Παρακαλώ. Μπορούμε να συζητήσουμε στο Ευαγγέλιο, στην παραβολή του Ασώτου. Το κάνει αυτό. Ο πατέρας, ας πούμε, συγχωρεί τον ιό που πήρε τα μισά και έφυγε, τα ξόδεψε και έρχεται και πάλι τα δίνει όλα. Και σου λέει και στην άλλη παραβολή, πήρε τους εργάτες, λέει, και σε αυτόν που δουλεύει από το πρωί δίνει τα ίδια με εκείνον που ήρθε τη 12η ώρα. Άρα δεν είναι άδικος ο Θεός. Τι σε νοιάζει, σου λέει, εγώ σου τα ξαδώσω που δουλεύει από το πρωί, στον άλλον που ήρθε τη 12η, πάλι να δώσει τα ίδια. Που είναι η βασιλεία του Θεού, δηλαδή αυτό. Δεν σε πειράζει. Άρα αυτό από τον ίδιο τον Χριστό το έχει πει. Όμως αυτό που λέτε όμως για το αξίωμα της σωτηρίας των πάντων είναι άλλο. Και όσοι που αρνείται τον Χριστό δεν μπορεί να σωθεί.
Τέλος. Δηλαδή, όχι γιατί. Να πω λιγάκι όμως Ναι. και ο Άγιος Μάξιμος εκεί για να μην. Εγώ δεν είμαι σίγουρη για τον Άγιο Μάξιμο. Ξέρω ότι ο Ριγκίδης το είπε. Θα ρωτήσω τον Τζελεγκίδη πάντως. Το σημειώνω. Να δω αν ο Άγιος Μάξιμος είπε αυτό το πράγμα. Βεβαίως ήταν το καθηγητή. Σημείωσα, έχει και βιβλίο κάτω. Είναι ένας από τους αρίστους δογματολόγους, καθηγητής μου. Είπε ο Άγιος Μάξιμος περί της σωτηρίας των παντών. Βεβαίως. Για την αποκατάσταση των παντών. Προσέξτε. Η θεολογία της αποκατάστασης των πάντων είναι από τον Μάξιμο τον ομολογητή, ο οποίος λέει τι? Ότι θα ήθελα να σωθούν όλοι ή να μην φανεί Χριστός, να φανεί Χριστός ανέτειος της αμαρτίας. Άλλο θα ήθελα κι άλλο. Αυτό λέει ο Μάξιμος. Ξέρετε ότι ο τρόπος με τον οποίο θεολογεί είναι το να σωθούν όλοι προς χάρη της σωτηρίας των ανθρώπων και για να μην φανεί ο Θεός αίτιος πραγματικά της αμαρτίας. Να ξέρετε όμως ότι το λέω και πάλι είναι στο πλαίσιο θεολογουμένου. Δεν είναι δηλαδή κρατούσα άποψη. Μάλιστα λέει, για να θυμηθώ καλύτερα τον Μάξιμο, λέει ότι δεν σημαίνει ότι θα σωθούν αυτοί με βάση την κοινωνία με το Θεό, αλλά όσο θα περνάνε οι αιώνες, λέει ο Μάξιμος, θα αποσβαίνεται η αμαρτία. Θα υπάρχει μετοχή, θα υπάρχει συγχώρηση. Αυτό είναι το πλαίσιο το οποίο βάζει, σας το λέω και πάλι, είναι εντελώς θεωρητικό, δείχνει όμως, αν θέλετε, τον καημό, την αγάπη για την σωτηρία όλων. Εμένα αυτό λοιπόν με ενδιαφέρει. Επιστημολογικά, ορθότερα, αυτό μπορούμε να το δούμε σε επίπεδο συνεδρίου. Τι λέει και τι δεν λέει ο Άγιος Μάξιμος. Εγώ όμως το χρησιμοποιώ για να δείξω ότι ο καημός μας πρέπει να είναι η σωτηρία των πάντων και η αγάπη μας. Unum sint, είναι πάντες ενώσει. Αυτό είναι. Η αγάπη για τη σωτηρία όλων. Έχουμε εκφράσεις πολλές. Ο Απόστολος Παύλος λέει ότι για τους προς χάριν των ανώμων εγενόμην άνομος. Προς χάριν των ανώμων. Δεν ηθικίζουν οι πατέρες, ούτε καν και τα παύλια κείμενα. Ούτε καν και οι Ευαγγελιστές. Έχουμε οντολογία, δεν έχουμε ηθική. Λέει εκεί ο Παύλος ότι προς χάριν των ανώμων της γαρανόμης άνομος εγενόμην. Όχι άνομος, αλλά ένομος εν Χριστώ. Τη πάση γέγονα τα πάντα, είναι απάντα στην ασώσω. Τη πάση γέγονα τα πάντα. Για όλους μπορώ να γίνω τα πάντα, μέχρι να φτάσω να γίνω άνομος για να σωθείς εσύ. Πραγματικά. Αυτό είναι, παιδιά, το χριστοκεντρικό πλαίσιο. Αυτό είναι το χριστοκεντρικό πλαίσιο. Ο Θεός δεν είναι για να διακολουθεί. Συχνά όμως ο Παύλος δεν αρνείται την ορθή πίστη. Δεν έχουμε αρνηστεί. Τα λέει, ας πούμε, αυτά, δεν ξέρω το τέλος πάντων. Εδώ πέρα αρχίζει κάπως και με. Δεν έχουμε αρνηστεί πίστης. Έχουμε κατάφαση στην δυσκολία, έχουμε κατάφαση, αν θέλετε, στην αδυναμία της ανθρωπίνης φύσης. Η ανθρώπινη φύση, ο Άγιος Κύριλλος Αλεξανδρίας λέει ότι είναι τόσο ευανάτρεπτη και ευεπίφορη στο λάθος. Ο Κύριλλος τα λέει αυτά, όχι εγώ. Ο Άγιος Κύριλλος Αλεξανδρίας λέει ότι δεν υπάρχει πιο αμαρτωλή φύση από την ανθρώπινη. Ο Άγιος τα λέει. Και ξέρετε γιατί το λέει αυτό? Γιατί δεν είναι σκοπός του να ηθικήσει. Εντοπίζει το κακό. Βλέπει ότι το ευόλιστον τη φύση συγκεκλήρωται. Κύριλλος Αλεξανδρίας. Το ευόλιστο, λέει, είναι συγκεκληρονομημένο στη φύση μας. Είναι τόσο πολλές οι ροπές προς το λάθος, προς το ατύχημα, προς το accident, αν θέλετε, που κάνουν πραγματικά την υπόθεση της σωτηρίας δύσκολη. Όχι εύκολη. Γι' αυτό και πάλι γυρνάω στην θεολογία τη δική μας. Η ιστορία γράφεται στο αίμα. Στο αίμα γράφτηκε η ιστορία. Δηλαδή, από τη στιγμή κατά την οποία έχουμε εκκλησία, είναι θεμελιωμένη στο αίμα και στην ελευθερία των Αγίων μας. Αυτό λοιπόν το αίμα και την συγκεκριμένη πράξη αυτή υπηρετούμε σήμερα. Ποιοι θεωρίες? Οι πατέρες λένε συνεχώς πως είναι η υπόθεση δύσκολη. Γι' αυτό ένας φοιτητής, νομίζω ο Κύριος πριν, μου έθεσε ένα ερώτημα το οποίο πραγματικά ήταν πολύ ωραίο. Αν μπορούμε στα πλαίσια της Ορθοδοξίας να μιλήσουμε για κατασάρκα, δεν ξέρω πώς το συζητούσαμε πρώτα, για κατασάρκα αναμαρτησία της Θεοτόκου. Δεν μπορούμε να μιλήσουμε, βέβαια. Δεν υπάρχουν αναμάρτητα όντα πλην Θεού. Στην Ορθόδοξη θεολογία υπάρχει κτιστό και άκτιστο. Η Παναγία είναι κτίσμα. Πάει και τελείωσε. Δεν κτιστό η Παναγία, δεν είναι άκτιστο. Αλλήμον. Μπορώ να πω πάνω σε αυτό. Παρακαλώ. Ό,τι Λαγγίδης είπε. Ότι στο γάμο της Κανά η Παναγία, ας πούμε, αστόχησε κάπως, δηλαδή. Όχι αμάρτησε, του λέει, δηλαδή όχι προσπάθησε, σαν να λέμε να κάνει υπόδειξη στο Θεό. Δηλαδή, ρε παιδί μου, κοιτάξτε, δεν έχει εδώ κρασί. Να σας βοηθήσω. Τελείωσε το κρασί. Και της λέει, την έβαλε στη θέση της κάπου, της λέει,
Τι εννοεί και εσύ γίνε. Ναι. Τι εννοεί και εσύ γίνε. Αλλά μετά εκείνη κατάλαβα αμέσως ότι όρθωσε και λέει κάντε ό,τι σας πει. Έτσι. Που δείχνει ότι εκεί υπήρχε, λέει, μια λεπτή, όμως πνευματικά ευαίσθητη Παναγία, ας πούμε, κατάλαβε ότι το θάρρος που είχε ως μητέρα. Τα όρια της. Ναι, τα όρια της, την έβαλε στα όρια της και της λέει όχι. Και λέει, κοιτάξτε αμέσως, κάντε ό,τι σας πει. Και της έκανε τη χάρη τελικά ο Χριστός να κάνει το. Που έχουμε ακριβώς. Πρώτον, να κάνω 2 σχόλια για αυτό που είπατε. Φιλολογικό πρώτο σχόλιο. Πρώτο, αμαρτία δεν είναι τίποτα άλλο παρά αστοχία. Αμαρτάνω τεινός. Αστοχό. Αμαρτάνω τεινός σημαίνει αστοχό. Η βαρύγδουπη έννοια των αμαρτημάτων τη φέραμε εμείς. Η νεωτερική παράδοση. Οι πατέρες όταν έγραφαν η μάρτανον ως προς τον στόχο ημάτων, αστοχούσαν απλά. Έχαναν το στόχο. Αυτή η φόρτιση της λέξεως, με αυτήν την ιδιοτρόπως, αν θέλετε, βαρύνουσα και βαρισίμαντη έννοια του όρου, έγινε μεταγενεστέρος, οψίμος. Αυτός προς το πρώτο σχόλιο. Το δεύτερο σχόλιο είναι να πω για την Θεοτόκο και έχουμε μείζωνα παραδείγματα στην ιστορία της Εκκλησίας μας για επηρεασμό πολύ μεγάλο της Θεοτόκου. Να σας πω ποιο. Εκείνη την ώρα κατά την οποία σταυρούται ο Υιός της. Κατά τον Άγιο Κύριο Αλεξανδρίας υπάρχει το εξής φοβερό εκείνη την ώρα, το οποίο είναι ευαγγελικό, ρομφαία διαπέρασε η δική της φύση και ψυχή. Τι σημαίνει αυτό? Πόνος. Η Θεοτόκος εκείνη την ώρα αναρωτάται, είναι δυνατόν ο Υιός να είναι αυτός? Είναι δυνατόν να του φέρονται έτσι? Βεβαίως και έχουμε. Οξία του πάθους προσβολή, λέει ο κύριος Αλεξανδρίας. Προσβάλλεται το πάθος. Ο διάβολος προσβάλλει τη Θεοτόκο εκείνη την ώρα. Σύροντας, λέει, τον τρυφερό νου της εις ακαθέκτους σκέψεις. Εις ακαθέκτους σκέψεις. Δηλαδή σε μη σωστές, σε μη εμπρέπουσες σκέψεις. Εις εκτόπους και ασθενεστέρας σκέψεις. Αυτή ακριβώς είναι η συγκεκριμένη φρασιολογία του κ. Αλεξανδρία. Για να δείξει ότι είναι κτιστό και Θεοτόκος. Φυσικά, βρε παιδιά. Φυσικά είναι και αυτή η ίδια η οποία παρασύρεται. Παρασύρεται από αυτό το οποίο βλέπει. Είναι λογικό. Βέβαια η θεώρηση η δική μας ως Ορθοδόξων είναι παντελώς αλούτρια του τρόπου με τον οποίο ο Έμπερλε, παραδείγματος χάρη, ένας καθηγητής στη Γερμανία, θα πει ότι η φύση της Θεοτόκου ήταν προβληματική από την αρχή. Αυτό είναι λάθος. Αυτό είναι μια άλλη ιστορία δυτικής φύσης. Η Ορθόδοξη εκκλησιολογία και θεολογία, το πρόσωπο της Θεοτόκου, και αυτά θα σας τα πει πολύ καλύτερο να μου ο δάσκαλός μου, ο κ. Σταμούνης, που έχει γράψει το διδακτορικό του για την Θεοτόκο στον κύριο Αλεξανδρίας. Είναι το έργο του, το οποίο το θεωρώ από τα κορυφαία υπομνήματα και έργα στον χώρο της Ορθοδοξίας αναφορικά με το πρόσωπο της Θεοτόκου. Ο κ. Σταμούνης, ο πρόεδρός μας, ήταν ο μόνος ο οποίος μιλούσε για τη Θεοτόκο στον άξονα του Ιού της. Ό,τι είναι η Θεοτόκος την κάνει ο Υιός της να είναι. Δεν αυτονομεί η Ορθόδοξη θεολογία ποτέ το πρόσωπό της. Αν αυτονομήσουμε το πρόσωπό της, θα οδηγηθούμε σε αποκλίνοντα συμπεράσματα. Αυτή ακριβώς η σχέση που υπάρχει με το πρόσωπό της δείχνει τον ρόλο που παίζει η Θεοτόκος. Που είναι ποιος ο ρόλος? Ο κ. Αλεξανδρίας ονομάζει τη Θεοτόκο υπουργό. Τι σημαίνει η λέξη αυτή? Εμείς βέβαια βλέπουμε υπουργούς οι οποίοι δεν καταλαβαίνουν το ρόλο τους. Καθόλου. Είναι άλλη ιστορία. Πώς είναι δυνατόν να λέγεσαι υπουργός και να καμαρώνει κάποιος, δηλαδή με μια έπαρση και μια αλαζονία εωσφορικού τύπου. Υπουργός, αντεπέρα δηλαδή. Μα υπουργός σημαίνει βοηθός. Υπουργό τιμή στα αρχαία ελληνικά, βοηθώ κάποιον. Η Παναγία λέγεται υπουργός του μυστηρίου της Θείας Οικονομίας, υπουργεί το μυστήριο, βοηθεί τον μυστήριο του Χριστού. Είναι αυτή δια της οποίας ο Χριστός προσλαμβάνει την ανθρώπινη φύση. Ακεραία την ανθρώπινη φύση. Και με αυτήν την πρόσληψη ακριβώς απεργάζεται το μυστήριο της σωτηρίας του ανθρώπου. Και θα μας κοινώσει, θα μας πει και το άλλο, ότι η φύση η οποία προσλαμβάνεται στη μήτρα της Θεοτόκου είναι άραγε η ιδιοϋπόστατη. Έχει δηλαδή ίδια υπόσταση. Τι λέτε? Προσέξτε το ερώτημα. Στο πλαίσιο της δογματικής θεολογίας μπορεί να σας δει και ως ερώτηση, ας πούμε, στις εξετάσεις κάτι τέτοιο. Θέλω να πω, δηλαδή, είναι μια θεώρηση τέτοιου τύπου. Είναι μια θεώρηση δηλαδή απολυναριστική. Ξαναλέτε λίγο. Βεβαίως. Η Θεοτόκος προσλαμβάνει, ο Χριστός προσλαμβάνει μέσα στη μήτρα της Θεοτόκου, εντός της δικής της μήτρας, φύση η οποία είναι ιδιοϋπόστατη.
ή προσλαμβάνει η φύση ανυπόστατη να μας κοινώσει εκ της ακριβής ορθοδόξης πίστεως? Θέλουν μελέτη τα κείμενα αυτά, θέλουν δουλειά, παρακαλώ. Ενυπόστατη. Προσέξτε, πολύ σωστά, την κάνει ενυπόστατη. Την προσλαμβάνει χωρίς υπόσταση, παρακαλώ. Είναι αντιπόστατη. Ακριβώς. Την προσλαμβάνει χωρίς υπόσταση και εν το πρόσωπο του την κάνει ενυπόσταση. Ενυποστασιάζεται η φύση στο πρόσωπο του Χριστού. Εξού και ένας ο λόγος. Ο Χριστός όμως λέει, μπήκε ο λόγος ως πρόσωπο έχουν τη θεϊκή φύση, ήδη έχουν τη θεϊκή φύση και βάφτηκε, λέει, από το αίμα της Παναγίας. Ακριβώς. Πάρα πολύ ωραία, ευχαριστώ για την συμπλήρωση. Ακριβώς αυτό είναι. Αυτή η επένδυση, το βάψιμο κατά Χριστός. Αυτό είναι. Ο Χριστός είναι εκείνος ο οποίος, γι' αυτό ξέρετε, δεν μπορούμε να κάνουμε λόγο επουδενή, κατά καμία έννοια, κατ' ουδέναν τρόπο που έλεγε και ο μακαριστός δάσκαλος Ματσούκας, για ηθική αναμαρτησία του Χριστού. Μπορούμε να κάνουμε λόγο για ηθική αναμαρτησία του Χριστού. Δεν υπάρχει πιο μεγάλο λάθος από αυτό. Δεν υπάρχει πιο μεγάλο λάθος. Λοιπόν, εγώ θα έκοβα ένα φοιτητή. Εάν μου έγραφε και μου έλεγε ότι ο Χριστός είναι ηθικά αναμάρτητος, σημαίνει ότι δεν έχει καταλάβει τίποτα από δογματική θεολογία. Ο Χριστός, παιδιά, είναι οντολογικά αναμάρτητος. Δηλαδή, για να το πούμε πιο απλά, δεν μπορεί να αμαρτήσει. Δεν θα μπορούσε να αμαρτήσει, ξέρετε γιατί? Διότι ο Θεός δεν μπορεί να εκπέσει από τον. Δεν εκπίπτει ο Θεός από τον. Εάν εκπέσει ο Θεός από τον, τότε λοιπόν είναι κάτι το οποίο δεν μπορεί να συμβεί. Δεν είναι Θεός τότε. Βέβαια, δεν είναι Θεός. Γι' αυτό λοιπόν και ο Χριστός είναι οντολογικά αναμάρτητος. Και ο Άγιος Κύριλλος μας βοηθεί περισσότερο και λέει Άγιος γαρ ούτως εκμήτρας. Εκμήτρας Άγιος. Που δείχνει ότι δεν υπάρχει περίπτωση να υπάρχει το ευεπίφορον της φύσεως του, το ευόλιστον, το ευανάτρεπτον και όλα αυτά που λέει για τους άλλους ανθρώπους. Ακριβώς η πρόσληψη της ανθρωπίνης φύσης εκ του Χριστού είναι η ακινητοποίηση, το τέλος της αμαρτίας της δικής μας αμαρτίας. Στην πρόσληψη της ανθρωπίνης φύσης ακινητοποιείται το κακό. Όχι βέβαια συνολικά, αλλά αυτό ακριβώς γίνεται ο υπογραμμός της δικής μας πορείας προς τον Χριστό. Δηλαδή αυτό το οποίο πρέπει να κάνει ο άνθρωπος δεν είναι τίποτα άλλο παρά μια διαρκή πορεία, παρά μια κίνηση για να μπορεί να ελέγχει συνεχώς την φοροποιότητα και ενέργεια, η οποία υπάρχει στη φύση. Νομίζω ότι έπρεπε να τεθούν αυτές οι βασικές αρχές. Θα ήθελα να σας ακούσω στο σημείο αυτό, αν έχουμε κάποια ερώτηση, κάποια παρατήρηση, κάτι που δεν έχει κατανοηθεί. Ο πρόθυμος φυσικά να το επαναλάβω και να συζητήσουμε μαζί. Μα μόνο, είναι χαρά μου. Είμαι λίγο πιο πίσω. Όχι, δεν είστε καθόλου. Δεν πειράζει, θα προσπαθήσω. Λοιπόν, αυτό που είπε ο Άγιος Κύριος λίγο θέλω να επαναλάβετε, το ευόλιστον, πώς το είπατε? Ναι, το ευόλιστον τη φύση συγκεκλήρωται. Ότι έχει συγκληρονομηθεί στην ανθρώπινη φύση το γεγονός της ροπής προς τα φαύλα. Με άλλες λέξεις. Συγκεκλήρωται, παρακείμενος. Συγκεκλήρωται. Είναι δηλαδή η πορεία του ανθρώπου, το ότι μπορεί να ρέπει ευκόλως προς το φαύλον, είναι πολύ φυσιολογικό κατά κύριο. Το λέω αυτό γιατί, ξέρετε, δεν μπορώ να αντιμετωπίζω συνέχεια μια ηθική και μια ηθική ζωσαντάση. Λες και οι πατέρες της Εκκλησίας δεν είχαν άλλο καημό παρά να κάνουν ηθικούς ανθρώπους και καλούς ανθρώπους. Δεν είναι ο σκοπός αυτός. Ο Χριστός δεν ήταν ένα ηθικό πρότυπο, ήταν ένα απολυτρωτικό πρότυπο. Για όνομα του Θεού, ηθικούς ανθρώπους, η ιστορία της ανθρωπότητας γνώρισε πάρα πολλούς. Ο Πολύβος και ο Βούδας ήταν ένα ηθικό πρότυπο. Πάρα πολλά πρότυπα. Και ο κάθε δάσκαλος μιας σχολής, μιας θρησκείας, είναι ένα ηθικό πρότυπο. Δεν θα βρείτε καμία θρησκεία η οποία να λέει πράγματα για το κακό. Όλες οι θρησκείες ηθική κάνουν. Η Ορθόδοξη Θεολογία λοιπόν έρχεται να πει και να κομίσει κάτι άλλο. Την έννοια της απολυτρώσεως. Την έννοια πραγματικά της απολυτρώσεως. Της σωτηρίας. Η οποία είναι έννοια όμως. Όταν λέμε ότι ο άνθρωπος σώζεται, από τι σώζεται τελικά? Για να δω λίγο τη σκέψη σας. Με ενδιαφέρει. Αυτό λέμε πολύ συχνά ότι ο σκοπός μας είναι η σωτηρία του όμως. Δηλαδή το θάνατο. Από το θάνατο. Γιατί τα υπόλοιπα θρησκεύματα έχουν μια, αν θέλετε, συμφιλίωση με το θάνατο. Ακόμα και η κλασική φιλοσοφία. Διαβάζοντας κανείς στοικούς, βλέπει ότι η πορεία του ανθρώπου πρέπει να είναι μια συμφιλίωση με το θάνατο.
Δηλαδή ο άνθρωπος δεν έχει τίποτα άλλο να κάνει παρά να συμφιλιωθεί με την έννοια του θανάτου, να πει ότι εντάξει, αυτός είναι και ο στόχος του ανθρώπου, αυτός είναι και ο σκοπός, θα ζήσει μερικά χρόνια, θα προοδεύσει, θα κάνει παιδιά, θα κάνει αυτά τα οποία θα κάνει στη ζωή του και από εκεί και πέρα φυσιολογικά πεθαίνει. Η ορθόδοξη ιδεολογία έρχεται και το ανατρέπει αυτό πέρα για πέρα. Διότι λέει ότι αυτός ακριβώς ο θάνατος είναι ο έσχατος εχθρός της φύσεως του ανθρώπου, κατά τον Απόστολο Παύλο. Έσχατος εχθρός κατήργηται. Έσχατος εχθρός ο θάνατος. Καμία συμφιλίωση με τον θάνατο. Καμία συμφιλίωση. Πώς είναι δυνατόν να συμφιλιωθείς με κάτι το οποίο αντιδιαιρεί τη ζωή. Μα ζωή και θάνατος, λέει ο Άγιος Γρηγόριος Νήσης, είναι έννοιες αντιδιαιρούμενες. Η μία καταργεί την άλλη. Η ζωή πραγματικά καταργεί το θάνατο και ο θάνατος την ίδια τη ζωή. Πώς είναι ακριβώς δυνατόν να έχουμε συμφιλίωση με τέτοιου είδους έννοιες? Προφανώς και προφανέστατα όχι. Από ορθόδοξη τουλάχιστον. Παρακαλώ. Μα πώς μπορούμε να μιλάμε για θάνατο και να τον αποδεχτούμε, εφόσον είναι απομάκρυνση από το Θεό? Ακριβώς, πολύ σωστά. Πολύ σωστά. Θάνατος πρωτογενός και πολύ σωστά η συμπλήρωση έχει να κάνει ακριβώς με την αποκοπή της κοινωνίας από τον Θεό. Ο λεγόμενος πνευματικός θάνατος. Αυτό το οποίο φοβείται ο Ορθόδοξος είναι κυρίως αυτό. Το να μην πεθάνει, αλλά το να πεθάνει πραγματικά. Και ο πραγματικός θάνατος είναι η αποκοπή της κοινωνίας με τον Θεό. Τον άλλον τον θάνατο μετά δεν τον φοβάται πολύ, γιατί ξέρει πως θα είναι εν κοινωνία γίγνεστα. Θα είναι ότι θα είναι μετά εν κοινωνία με τον Θεό. Παρακαλώ. Εγώ δεν κατάλαβα. Εφόσον λέτε ότι ο άνθρωπος είναι λογικό να κάνει αμαρτίες. Αφού λέμε ότι στη φύση του ανθρώπου δεν είναι η αμαρτία, γιατί είναι φυσικό να αμαρτάνει εφόσον είναι στη φύση? Πολύ ωραία η ερώτηση. Τελικά, ξέρετε, το παραφύσιν έγινε τόσο καταφύσιν, η ερώτηση είναι εξαιρετική. Το παραφύσιν έγινε τόσο καταφύσιν στον άνθρωπο, που τελικά τώρα προσπαθούμε κάτι το οποίο δεν ήταν φυσικό. Η ανθρώπινη φύση, και εδώ πέρα μας δίνεται μια εξαιρετική αφορμή για να πω το εξής, ότι ο Χριστός προσλαμβάνει την πρωτόπλαστη ακυλίδωτη ανθρώπινη φύση. Την ανθρώπινη φύση του Αδάμ, η οποία δεν είναι το επιδεκτική αμαρτία. Ή αν θέλετε ήταν στο μεθόριο. Αυτό συζητείται σε ένα επίπεδο επιστημολογικό. Μάλιστα υπάρχει και το παράδειγμα πλαστικά με θνητή ή αθάνατη ή στο μεθόριο της του θνητού και αθανάτου φύσεως. Βιβλιογραφία, μπορώ να σας παραπέμψω σε πολλά συγγράμματα των πατέρων. Ερχόμενος όμως αυτό που είπατε πριν, έχω να πω το εξής, ότι ακριβώς η πρόσληψη μιας ανθρώπινης φύσης ακυλίδωτης δείχνει ότι η στροφή στο λάθος είναι ένα ανώμαλο παραφύσιν καρκίνωμα, το οποίο ενσφινώθηκε στην ανθρώπινη φύση. Η πτώση ακριβώς μας ενσφίνωσε ένα ανώμαλο και παρασιτικό καρκίνωμα που αλωτρίωσε την ανθρώπινη φύση. Το καρκίνωμα λοιπόν αυτό πρέπει να το συγκρατήσουμε για να μην γίνει μεταστατικό. Πρωτογενώς να το συγκρατήσουμε, να μιλήσουμε με ιατρικούς όρους, να μην δώσει μεταστάσεις, να μην γίνει μεταστατικό, να το ελέγξουμε, να το κοντρολάρουμε με την άσκηση και να το εξαλείψουμε. Η εξάλληψη αυτή θα φέρει τον φωτισμό. Και ο φωτισμός μετά θα φέρει το επόμενο στάδιο που είναι η θέρωση. Αυτό ακριβώς. Χαίρομαι για την ερώτηση. Παρακαλώ. Η ειδοποίηση προς την αμαρτία. Ναι. Πήγε στην ανθρώπινη φύση επειδή ακριβώς ο Αδάμ ήταν ο πρώτος άνθρωπος. Θα σας πω. Ο Άγιος Ήλιος μας δίνει μια συγκεκριμένη συγκλονιστική, θα έλεγα, απάντηση. Ούγαρ ήμασταν πόποτε συμπαραβεβικότες του Αδάμ. Ούγαρ ήμασταν πόποτε συμπαραβεβικότες του Αδάμ. Δεν αμάρτησα κι εγώ επειδή εκείνος αμάρτησε. Αλλά πώς? Επειδή ακριβώς είμαι κοινωνός της φύσης του, κοινωνώ τις συνέπειες αυτής της ανθρώπινης φύσης που είναι φυσικά και η ροπή προς το Φαύλο. Δηλαδή θέλω να πω ότι δεν έχουμε συγκλονία, χαίρομαι επίσης για την πολύ ωραία ερώτηση, δεν έχουμε κληρονομιά, αν θέλετε, προσωπική, δεν υπάρχει ενοχικό πλέγμα στην Ορθοδοξία μιας εγγενούς κληρονομικής συμπεριφοράς εξαιτίας του σφάλματος του Αδάμ, αλλά έχουμε κληρονομιά, έχουμε κοινωνία των αποτελεσμάτων της φύσεως του. Αυτό ακριβώς. Δηλαδή, ενώ ναι. Το προπατορικό αμάρτημα. Υπό την έννοια την ενοχική, την προσωπική δεν έχουμε. Ο Κύριος είναι σαφής. Δεν είναι λέει προσωπική ότι αμαρτία του Αδάμ. Μάλλον δεν μεταβιβάζεται στους προσωπική αμαρτία του Αδάμ. Πολύ σωστά. Δεν έχουμε καμία μεταβίβαση προσωπική του σφάλματος που έκανε ένας άνθρωπος. Ούγαρ ήμασταν πόποτε συμπαραβεβικότες του Αδάμ. Κύριος Αλεξανδρίας, πιο ξεκάθαρη απάντηση. Δεν υπάρχει, δεν υπήρξαμε συμπαραβεβικότες με τον Αδάμ. Άλλωστε με το βάφτισμα, εμείς φεύγαμε πάνω μας αυτό. Το βάφτισμα είναι προσθήκη. Το βάπτισμα είναι προσθήκη και ξέρετε γιατί είναι προσθήκη. Φυσικά, και εντάξει, θα μπορούσαμε να πούμε ότι είναι αναβαπτισμός και όλα αυτά. Έρχεται αυτό που
Όταν έχουμε το θάνατο ενός μικρού παιδιού αβάπτιστο, υπάρχει πρόβλημα? Όχι βέβαια. Στο καταφύσιν είναι το παιδάκι. Το παιδί το οποίο πεθαίνει αβάπτιστο είναι στο καταφύσιν και βάπτισμα να μην έχει γίνει, στην αγκαλιά του Θεού θα πάει. Πού θα πάει αυτό? Αφού λέει δεν έχει το θέλημα της γνώμης, τότε πνίγει το θέλημα της γνώμης, το γνωμικό θέλημα. Τι είναι τελικά η πτώση, λέει ο Άγιος Μάξιμος, ο ομολογητής? Η στροφή του Αδάμ στο ίδιο θέλημα. Αυτό είναι η πτώση. Η στροφή του Αδάμ στο δικό του θέλημα, το οποίο τον έκανε να αποσκηρτήσει από τη φύση του. Και έφερε πραγματικά την πτώση. Παρακαλώ. Ναι, όμως, όταν λέμε ότι είναι αβάπτιστο, εντάξει, υπάρχει και ο αεροβαπτισμός, αυτό, οπότε, εντάξει, έτσι τώρα που το λέμε. Δηλαδή όλα τα παιδιά και των άλλων θρησκειών, τα αδέρφη, σώζονται. Είναι ερώτημα πολύ, τώρα για τη βάπτιση. Σας το λέω αυτό για να δείξω πραγματικά τη χάρη και την αγάπη του Θεού. Η αγάπη του Θεού πραγματικά είναι τέτοια και τόση και το έλεος που δεν μπορούμε να βάζουμε εγκιστώσεις. Γι' αυτό ακριβώς το λέω. Δεν μπορούμε να φτάσουμε εμείς τώρα πώς σκέφτεται ο Θεός. Ούτε λίγο δεν έχουμε αυτό. Θέλω απλώς όμως να επισημάνω την έννοια του γνωμικού θελήματος. Κάτι το οποίο ίσως δεν είναι ευρέως δεκτό, γιατί δεν έχουμε μελετηθεί πολύ τα μαξίμια γράμματα. Το θέλημα της γνώμης είναι αυτό το οποίο απουσιάζει από το βρέφος. Αν διαβάσετε την εξώδια ακολουθία, στο μεταπτυχιακό μου ασχολήθηκα πολύ με τον θάνατο και τις αισθήσεις στην εξώδια ακολουθία. Το θέμα του μεταπτυχιακού ήταν αυτό. Και εκεί ακριβώς, διερευνώντας ad hoc τον Άγιο Μάξιμο, τον ομολογητή, κατάλαβα ότι αν μας έχει. Αχ, παιδιά, με συγχωρείτε, είναι παρέκκληση, λέω αυτήν τη λέξη και θα σας αφήσω, ναι. Καμιά φορά ξεχνιόμαστε. Δεν πειράζει, εγώ λίγο θα σας απασχολήσω μετά από ένα θέμα. Αυτό μόνο για να αποδεσμεύσω το τμήμα είναι το τριήμερο αλίμονο. Αυτό μόνο να πω ότι το βρέφος σώζεται με μια λέξη δια το της γνώμης απλού και ελεύθερα. Καλό Σαββατοκύριακο σε όλους, καλό τριήμερο. Σας ευχαριστούμε θερμά Να είστε καλά. για την...